Ο νόμος έχει δώσει εσάς την παντοδυναμία ενός τυράννου. Αρχιαστηνόμε, κάνε το καθήκον σου. Φίλε, σε θαυμάζω. Απόψε μας έδωσες ένα υψηλό μάθημα δημοκρατίας. Υψηλό δεν ξέρω. Μα ασφαλώς ένα μάθημα ακριβό και οδυνηρό. Και για τους δυο μας. Κι ίσως οδυνηρότερο για μένα. Όχι. Αυτό είναι απαράδεκτο, απάνθρωπο. Αλλά νόμιμο, όπως άκουσες. Δεν είμαι πολιτικός εγώ. Εγώ είμαι άνθρωπος. Και η ψυχή μου επαναστατεί σε αυτό που λέτε εσείς νόμιμη αδικία. Πώς το ανέχεται αυτό η καρδιά σου, Ασπασία? Να βλέπεις ένα φιδία να το σένουν σαν εγκληματία μέσα στη νύχτα. Δεν το ανέχεται, Ιπποκράτη. Και αγωνίζεται να ανοίξει μια κραυγή που ανεβαίνει από την ψυχή μου. Αλλά η πολιτική, η σκοπιμό της. Εγώ είμαι ένας γιατρός και δεν έχω συμπόνια παρά μονάχα για τον άνθρωπο που πάσχει. Έτσι αισθάνομαι κι εγώ, όσο και να το κρύβω. Η γυναίκα πλάστηκε για την αγάπη. Και η πολιτική είναι το μίσος. Και ωστόσο την υπηρετείς. Ναι, αλλά με την ελπίδα ότι η γυναικεία παρουσία μου κάνει λιγότερο άγριο αυτό το μίσος. Αυτός είναι και ο ρόλος μου πλάι στον Περικλή. Ο μυστικός μου ρόλος. Η κατηγορία για την κλοπή του χρυσού αποδείχτηκε αβάσιμη. Μένει όμως η κατηγορία για ασέβεια. Αυτή. Τη δέχεσαι? Δέχομαι ότι εσκάλισα επάνω στην ασπίδα της Αθηνάς τη μορφή μου και τη μορφή του Περικλή. Αυτό όμως δεν είναι ασέβεια. Είναι καλλιτεχνική αδυναμία. Αυτό θα το αποφασίσει ο λαός. Εκτός αν δέχεσαι να αυτοεξοριστείς για να γλιτώσεις από τη δίκη. Έτσι ορίζουν οι νόμοι. Και αυτό ήρθα να σου προτείνω. Με βάζετε μπροστά σε δίλημμα. Ή φεύγω με τη θέλησή μου από την Αθήνα, ή με δικάζετε. Για να πλήξετε όχι εμένα, αλλά τον αντίπαλό σας, τον Περικλή. Αυτόν δεν θέλετε να εξοντώσετε. Περιμένουμε την εκλογή σου. Κρυφά από όλους, χωρίς να δεις κανέναν. Ξέρω. Έτσι ορίζει ο νόμος. Έτσι θα γίνει. Ώστε είναι αμετάκλητη η απόφασή σου. Δυσκολεύτηκα να την πάρω. Αγάπησα εσάς και την Αθήνα. Αλλά δεν μπορώ να αγαπήσω το λαό της. Το θαυμάζω αυτό το λαό. Αλλά τον φοβάμαι. Δεν θα μπορέσω εγώ να ζήσω μαζί του. Κάποια μέρα θα επαναστατήσω. Αυτό σημαίνει πως δεν έγινες ακόμα αληθινός δημοκράτης. Μπορεί να είναι κι έτσι, σοφοί μου φίλοι. Γι' αυτό καλύτερα να φύγω. Χάνουμε ένα πολυτιμότατο φίλο. Δεν με χρειάζεστε. Είμαι γιατρός. Και οι Αθηναίοι ξεχυλούν από υγεία. Φεύγω για τη Λάρισα. Εκεί θερίζει η ελονοσία. Και πρέπει να την πολεμήσω. Τι έχεις, Έγλη? Φοβάσαι? Αυτή την εγχείρηση στο κεφάλι δεν την τόλμησε ποτέ κανείς γιατρός. Στην επιστήμη κάποιος πρέπει να τολμήσει πρώτος. Ο ασθενής, αν τον αφήσουμε στην τύχη του, θα πεθάνει. Αν όμως τον ξαναφέρω στη ζωή, πόσοι άλλοι θα σωθούν από το ίδιο νόσημα αργότερα? Για γενναίες και γενναίες. Αν όμως πεθάνει, θα σε κατηγορήσουν οι άλλοι γιατροί εδώ για φόνο. Και στην Κό με κατηγόρησαν για ιερόσυλο. Αλλά βρήκαμε καταφύγιο εδώ στη Λάρισα. Κάποια άλλη Λάρισα θα βρεθεί, αν μας διώξουν και από εδώ. Και τώρα βγες έξω από την αίθουσα. Έχεις χλωμιάσει κιόλας. Τι έγινε? Το θαύμα! Ένα μήνυμα μεγάλο από την Κό. Έπεσαν οι ολιγαρχικοί.
Ήρθαν στην εξουσία οι δημοκρατικοί. Ω Θεοί. Ο άρχοντας Διοκλείδης εξορίστηκε. Μαζί του και ο Εύδημος και ο Νίκανδρος. Όλοι οι εχθροί μου. Τώρα άρχοντας της πολιτείας είναι ο Φορμίων. Ο πατέρας του Καλικλή. Ναι, του πιο αγαπημένου μου μαθητή. Και αυτός με καλεί πίσω στην ΚΟ. Με παρακαλεί να επιστρέψω με όλες τις τιμές. Ώστε η ξενιτιά μας. Παίρνει τέλος. Και μαζί με αυτήν τελειώνει και το άλλο δράμα. Το δικό μας. Δεν καταλαβαίνω. Δεν τολμώ να καταλάβω. Για χάρη μου, πήρα μια μεγάλη επίσημη απόφαση. Σε λύνουν από τον όρκο που είχες δώσει. Τώρα πια είσαι ελεύθερη. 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 Ελεύθερη να σ' αγαπώ. Ναι, αγαπημένη. Ελεύθερη να δεχθείς τα δεσμά του γάμου. Αύριο κατεβαίνουμε στο Βόλο. Και από εκεί ένα καράβι θα μας πάει στην πατρίδα. Ποτέ δεν σε είδα τόσο ευτυχισμένο. Γιατί ποτέ δεν είχα την παραμικρή ελπίδα πως θα μπορούσα μια μέρα να σου δώσω την ευτυχία που αξίζεις. Αγαπημένε μου. Πόσο νοστάλγησα την ΚΟ. Και πόσο αποστρέφουμε όλη την άλλη Ελλάδα. Που σπαράζεται τώρα από τούτο τον πόλεμο το φρικτό, τον αδελφοκτόνο. Σήμερα ήρθαν οι ειδήσεις. Νίκησαν οι Αθηναίοι σε μια ναυμαχία. Και προχθές νίκησαν οι Σπαρτιάτες στη στεριά. Νίκες και δόξες και από τους δυο. Μάχες και όλεθρος και στο ένα μέρος και στο άλλο. Όποιος και νικήσει, χιωτό όφελος. Αφού όλες οι νίκες στερώνονται πάνω στα ερείπια που αφήνει πίσω το κάθε πόλεμος. Βαριά θα είναι η μοίρα της Αθήνας. Κι αν νικήσει ακόμα. Λέγομαι Γλάφκος. Είμαι αγγελιοφόρος της Αθήνας. Σε γνωρίζω. Σε είδα πολλές φορές στο σπίτι του Περικλή. Δικός του απεσταλμένος είμαι σε σένα, Ιπποκράτη. Σου φέρνω ένα μήνυμά του. Σε παρακαλεί στο όνομα της φιλίας σας. Σε οικετεύει, σε εξορκίζει. Να κατέβεις αμέσως στην Αθήνα για να τη σώσεις. Να τη σώσω εγώ. Εσύ. Μόνο εσύ μπορείς. Γιατί έχει πέσει στην πολιτεία λοιμός τρομακτικός. Εκατοντάδες θάνατοι. Όλεθρος φοβερός. Η Αθήνα χάνεται. Η δημοκρατία μας προνίζεται. Αυτός θαρώ είναι ο πιο μεγάλος κεραυνός που φύλαγε ο Δίας για τη ζηλεμένη πολιτεία. Δύστιχε Περικλή. Ναι, όλα τα είχα προβλέψει. Όλα. Εκτός από το λοιμό. Εκτός από την τύχη. Πόσο δίκιο είχε τότε ο Σοφοκλής. Πρόβλεψε κι ας είναι ποιητής. Οι ποιητές έχουν ανόραση. Είσαι η μόνη σωτηρία μας. Η Αθήνα βρίσκεται σε κίνδυνο βαρύ. Σ' όλη την πόλη ο θάνατος θερίζει αδιάκοπα, αλίπητα. Αν νικήσεις το λοιμό, Ιπποκράτη, θα έχει σώσει τη δημοκρατία. Δηλαδή την ανθρώπινη αξιοπρέπεια. Την ελευθερία του ατόμου. Ενώ αν αφανιστεί η Αθήνα, τότε θα επικρατήσει η ολιγαρχία σε ολόκληρη την Ελλάδα. Και η δημοκρατία θα σβήσει για πάντα από αυτόν τον τόπο που τη γέννησε. Εμπιστευόμαστε την τύχη της στα χέρια σου. Εμείς είμαστε ανίκανοι τώρα να τη σώσουμε. Τις ελπίδες μας όλες τις στηρίζουμε σε σένα, στρατηγέ γιατρέ. Δεν είμαι πολιτικός εγώ. Ούτε νοιάζομαι για την πολιτική. Η αποστολή μου το απαγορεύει αυτό. Όμως και ο επιστήμονας έχει μια πατρίδα, μια ιδεολογία. Έχει. Αλλά όταν ο γιατρός εκτελεί τη δική του αποστολή, πρέπει να βρίσκεται πάνω από κόμματα, φατρίες, παρατάξεις που σπαράζονται μεταξύ τους. Παράξενη αντίληψη. Μοιάζει παράξενη σε εσάς. Όμως για τον γιατρό δεν πρέπει να υπάρχει παρά μονάχα ο άνθρωπος. Ο πάσχων άνθρωπος. Πρέπει να θεραπεύει με την ίδια αφοσίωση τον Αιγύπτιο, τον Πέρση, τον Σκύθη, όπως και τον Έλληνα. Τον Αθηναίο, όπως και τον Σπαρτιάτη. Υπάρχει νόημα βαθύ κάτω από αυτά τα λόγια. Το αναγνωρίζω. Γι' αυτό λοιπόν δεν θα έπρεπε να μείνω εδώ. Αλλά έχω ένα ιερό καθήκον. Να σώσω την ιατρική. Η επιστήμη μου ζει και προκόβει μονάχα εκεί που υπάρχει η ελεύθερη σκέψη. Και εδώ στην Αθήνα είναι η θέση μου.